Μάθημα 1. Έχω μερικούς φίλους που έρχονται να με επισκεφθούν τον επόμενο μήνα. Άννα, έχω κάποιους φίλους που έρχονται να με επισκεφτούν τον επόμενο μήνα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Από πού είναι οι φίλοι σου? Είναι από διαφορετικές χώρες σε όλο τον κόσμο. Είναι υπέροχο να έχεις φίλους από διαφορετικά υπόβαθρα. Ναι, ανυπομονώ να τους δείξω και να περάσω χρόνο μαζί. Έχετε προγραμματίσει δραστηριότητες ή μέρη για επίσκεψη? Σκέφτομαι να τα πάω σε μερικά δημοφιλή τουριστικά αξιοθέατα της πόλης μας. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Θα μπορέσουν να γνωρίσουν τον τοπικό πολιτισμό. Θέλω επίσης να τους συστήσω στα αγαπημένα μας εστιατόρια και καφετέριες. Θα εκτιμήσουν να δοκιμάσουν διαφορετικούς τύπους κουζίνας. Απολύτως. Το φαγητό είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε και να μοιραστείτε εμπειρίες. Οι φίλοι σας έχουν συγκεκριμένα ενδιαφέροντα ή προτιμήσεις? Ναι, τους ρώτησα για τις προτιμήσεις τους για να κάνουν την επίσκεψή τους ευχάριστη. Αυτό είναι ευγενικό εκ μέρους σου, Τζον. Θα εκτιμήσουν τη στοχαστικότητα. Θέλω να έχουν μια αξέχαστη στιγμή κατά τη διάρκεια της επίσκεψής τους. Είμαι βέβαιος ότι θα έχουν μια φανταστική εμπειρία μαζί σας ως οδηγό τους. Ευχαριστώ, Άννα. Είμαι ενθουσιασμένος που δημιουργώ νέες αναμνήσεις μαζί. Είναι πάντα ιδιαίτερο να περνάς χρόνο με φίλους, ειδικά από διαφορετικά μέρη του κόσμου. Συμφωνώ, Άννα. Είναι μια ευκαιρία να μάθουμε, να μεγαλώσουμε και να ενισχύσουμε τις συνδέσεις μας. Απόλαυσε τις προετοιμασίες, Τζον. Ελπίζω όλοι να περάσετε υπέροχα. Ευχαριστώ, Άννα. Θα φροντίσω να τους δείξω όμικρο με τόνο, τι καλύτερο έχει να προσφέρει η πόλη μας. Είμαι σίγουρος ότι θα λατρέψουν τις στιγμές και θα εκτιμήσουν τη φιλοξενία σας. Είμαι ευγνώμων για τη φιλία τους και την ευκαιρία να δημιουργήσουν μόνιμες αναμνήσεις. Η φιλία δεν γνωρίζει όρια. Να περάσεις υπέροχα με τους φίλους σου, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Θα φροντίσω να είναι μια αξέχαστη επίσκεψη για όλους μας. Μάθημα 2. Ήμουν ακατάστατο όταν ήμουν παιδί. Άννα, ήμουν ακατάστατη όταν ήμουν παιδί. Αλήθεια, πώς έτσι, πες μου κι άλλα. Θα άφηνα τα παιχνίδια μου διάσπαρτα παντού. Ακούγεται σαν μια τυπική παιδική συμπεριφορά. Ναι, οι γονείς μου πάντα μου έλεγαν να καθαρίσω το δωμάτιο μου. Δυσκολεύτηκες να κρατήσεις τα πράγματα οργανωμένα. Ναι, δυσκολεύτηκα να κρατήσω τα πράγματα σε τάξη τότε. Είναι σύνηθες για τα παιδιά να είναι ακατάστατα καθώς εξερευνούν και παίζουν. Υποθέτω ότι με ενδιέφερε περισσότερο να παίζω παρά να καθαρίζω. Αυτό είναι κατανοητό. Ο χρόνος παιχνιδιού είναι σημαντικός για τα παιδιά. Καθώς μεγάλωσα, έμαθα τη σημασία του να είμαι οργανωμένος. Είναι υπέροχο που αναπτύξατε αυτήν την ικανότητα με την πάροδο του χρόνου. Ναι, το να είμαι οργανωμένος με βοηθά να παραμείνω συγκεντρωμένος και αποτελεσματικός τώρα. Είναι μια πολύτιμη ικανότητα που πρέπει να έχετε σε πολλές πτυχές της ζωής. Απολύτως. Έκανε μια θετική διαφορά για μένα. Έχετε βρει στρατηγικές που λειτουργούν καλά για εσάς. Ναι, φροντίζω να έχω καθορισμένους χώρους για τα υπάρχοντά μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Βοηθά να διατηρούνται τα πράγματα τακτοποιημένα. Προσπαθώ επίσης να καθαρίσω τον εαυτό μου καθώς προχωράω. Αυτή είναι μια καλή συνήθεια για ανάπτυξη. Εξοικονομεί χρόνο και προσπάθεια αργότερα. Το κάνει,
και μου δίνει επίσης μια αίσθηση ηρεμίας και τάξης. Είναι ικανοποιητικό όταν τα πράγματα είναι οργανωμένα, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Βοηθά στη δημιουργία ενός ευχάριστου περιβάλλοντος διαβίωσης. Χαίρομαι που έμαθες να είσαι πιο οργανωμένος, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Ήταν μια θετική αλλαγή στη ζωή μου. Ποτέ δεν είναι αργά για να αναπτύξετε καλές συνήθειες. Απολύτως, Άννα. Συνεχίζω να αγωνίζομαι για βελτίωση. Λοιπόν, θαυμάζω την πρόοδό σου. Συνεχίστε την καλή δουλειά. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνσή σου, Άννα. Το εκτιμώ. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Θυμηθείτε, τα μικρά βήματα οδηγούν σε μεγάλες αλλαγές. Θα το έχω αυτό στο μυαλό μου. Ευχαριστώ, Άννα. Μάθημα 3. Άκουσα ότι σας αρέσει να διατηρείτε τη φόρμα τώρα. Άννα, άκουσα ότι σου αρέσει να είσαι σε φόρμα τώρα. Ναι, αυτό είναι σωστό. Μου αρέσει να φροντίζω την υγεία μου. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους δραστηριότητες κάνετε για να παραμείνετε σε φόρμα? Πηγαίνω για τρέξιμο και κάνω μερικές ασκήσεις προπόνησης δύναμης. Το τρέξιμο είναι ένας καλός τρόπος για να βελτιώσετε την καρδιαγγειακή φυσική κατάσταση. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να καθαρίσω το μυαλό μου και να ανακουφίσω το άγχος. Μπορώ να φανταστώ την αίσθηση της ελευθερίας ενώ τρέχω. Είναι αναζωογονητικό να είσαι σε εξωτερικούς χώρους και να συνδέεσαι με τη φύση. Έχετε κάποια αγαπημένη διαδρομή ή μονοπάτι στην οποία τρέχετε? Μου αρέσει να τρέχω κατά μήκος του ποταμού κοντά στο σπίτι μου. Ακούγεται σαν μια γραφική και ήσυχη διαδρομή. Σίγουρα με βοηθά να χαλαρώσω και να απολαύσω το περιβάλλον. Τι γίνεται με τις άσκησης δύναμης, κάποια συγκεκριμένα? Κάνω ασκήσεις σωματικού βάρους, όπως πηγοσιογιούπες, καταλήψεις και σανίδες. Αυτές είναι αποτελεσματικές ασκήσεις για την οικοδόμηση δύναμης και τόνωσης των μειών. Ναι, απαιτούν ελάχιστο εξοπλισμό και μπορούν να γίνουν οπουδήποτε. Αυτό είναι βολικό. Δεν χρειάζεστε γυμναστήριο για να παραμείνετε σε φόρμα. Ακριβώς. Μου αρέσει η ευελιξία της άσκησης στο σπίτι ή σε εξωτερικούς χώρους. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις την αφοσίωσή σου στο γυμναστήριο, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Έχει γίνει ένα σημαντικό μέρος του τρόπου ζωής μου. Έχετε παρατηρήσει θετικές αλλαγές από τότε που ξεκινήσατε? Σίγουρα. Έχω περισσότερη ενέργεια και αισθάνομαι πιο δυνατό συνολικά. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι εκπληκτικό τι μπορεί να κάνει η τακτική άσκηση. Είναι αλήθεια. Η φροντίδα του σώματός μας είναι σημαντική για την ευημερία μας. Δίνεις ένα καλό παράδειγμα, Άννα. Συνεχίστε την καλή δουλειά. Ευχαριστώ, Τζον. Σας ενθαρρύνω να βρείτε δραστηριότητες που σας αρέσουν επίσης. Σίγουρα θα το έχω κατά νου. Ο ενθουσιασμός σας είναι εμπνευσμένος. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια γυμναστικής μας. Απολύτως, Άννα. Μαζί, μπορούμε να επιτύχουμε τους στόχους μας για την υγεία. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Εδώ είναι ένας υγιεινός και ενεργός τρόπος ζωής. Μάθημα 4. Άκουσα ότι δεν ανησυχείς για τα χρήματα. Άννα, άκουσα ότι δεν ανησυχείς για τα λεφτά. Ναι, αυτό είναι σωστό. Προσπαθώ να μην το τονίσω.
Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πώς καταφέρνετε να μην ανησυχείτε? Επικεντρώνομαι στο να είμαι ευγνώμων για αυτό που έχω. Αυτή είναι μια θετική νοοτροπία που πρέπει να έχετε. Η ευγνωμοσύνη είναι σημαντική. Πιστεύω ότι η ανησυχία δεν λύνει το πρόβλημα, οπότε προσπαθώ να παραμείνω ήρεμος. Αυτή είναι μια σοφή προσέγγιση. Η ανησυχία προσθέτει μόνο περιττό άγχος. Ακριβώς. Δίνω προτεραιότητα στο να ζω μέσα στα μέσα μου και να προσέχω τα έξοδά μου. Η ζωή μέσα στα μέσα σας είναι ένας καλός τρόπος για να διατηρήσετε την οικονομική σταθερότητα. Προσπαθώ επίσης να εξοικονομήσω χρήματα και να σχεδιάσω για το μέλλον. Η εξοικονόμηση είναι μια έξυπνη συνήθεια. Παρέχει μια αίσθηση ασφάλειας. Ναι, το να έχεις ένα οικονομικό μαξιλάρι δίνει ηρεμία. Έχετε συμβουλές για την αποτελεσματική διαχείριση των χρημάτων. Ορίζω έναν προϋπολογισμό και παρακολουθώ τα έξοδά μου για να παρακολουθώ τα πράγματα. Ο προϋπολογισμός είναι απαραίτητος για τον δημοσιονομικό έλεγχο. Αποφεύγω επίσης τις παρορμητικές αγορές και δίνω προτεραιότητα στις ανάγκες μου έναντι των επιθυμιών. Αυτή είναι μια πειθαρχημένη προσέγγιση. Βοηθά στην αποφυγή περιττών δαπανών. Χρειάστηκε χρόνος για να αναπτύξω αυτές τις συνήθειες, αλλά με εξυπηρετούσαν καλά. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις την οικονομική σου ευθύνη, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Είναι μια συνεχής διαδικασία μάθησης. Εκτιμώ την προοπτική σας. Είναι κάτι πάνω στο οποίο μπορώ να δουλέψω κι εγώ. Η ανάπτυξη μιας υγιούς σχέσης με τα χρήματα είναι σημαντική για όλους. Συμφωνώ. Πρόκειται για την εξέβρεση ισορροπίας και την προσοχή των επιλογών μας. Απολύτως, Τζον. Τα χρήματα δεν πρέπει να καταναλώνουν την ευτυχία μας. Σοφά λόγια, Άννα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις γνώσεις σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ας συνεχίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας έναντι των ανησυχιών για τα χρήματα. Είμαι μαζί σου σε αυτό, Άννα. Εδώ είναι μια νοοτροπία χωρίς ανησυχίες και οικονομική σταθερότητα. Στην υγειά σου, Τζον. Ας βρούμε ειρήνη και ικανοποίηση σε όλες τις πτυχές της ζωής μας. Μάθημα 5. Άκουσα ότι είσαι από την Αργεντινή. Γεια σου, Άννα. Άκουσα ότι είσαι από την Αργεντινή. Ναι, αυτό είναι σωστό. Κατάγομαι από την Αργεντινή. Αυτό είναι καταπληκτικό. Από ποιο μέρος της Αργεντινής είσαι? Είμαι από το Μπουένος Άιρες, την πρωτεύουσα. Το Μπουένος Άιρες είναι γνωστό για τη ζωντανή κουλτούρα του, σωστά? Ναι, είναι μια πόλη γεμάτη τέχνη, μουσική και χορό ταγκό. Ο χορός τάγκο ακούγεται συναρπαστικός. Το έχετε δοκιμάσει ποτέ? Έχω κάνει μαθήματα τάγκο στην Αργεντινή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Θα ήθελα πολύ να σε δω να χορεύεις κάποια μέρα. Ίσως μπορώ να σου δείξω μερικά βήματα κάποια στιγμή. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα για τον πολιτισμό σας. Θα χαρώ να μοιραστώ μαζί σας περισσότερα για την Αργεντινή. Ποια είναι μερικά παραδοσιακά πιάτα της Αργεντινής που απολαμβάνετε? Τα εμπανόντας και το ασόντοου είναι δημοφιλή στην Αργεντινή. Οι εμπανάδες ακούγονται νόστιμες. Με τι είναι γεμάτα? Τα εμπανόντας μπορούν να έχουν διάφορα γεμίσματα όπως κρέας, τυρί ή λαχανικά. Πεινάω απλά και μόνο που το σκέφτομαι. Έχεις κάποιο αγαπημένο?
Το αγαπημένο μου είναι η παραδοσιακή εμπανάδα γεμάτη κρέας. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω ένα κάποια μέρα. Η Αργεντινή είναι γνωστή για το βόλιο κρέας της, σωστά? Ναι, η Αργεντινή φημίζεται για το υψηλής ποιότητας βόλιο κρέας της. Μπορώ να φανταστώ τις πεντανόστιμες γεύσεις. Πρέπει να είναι καταπληκτικό. Σίγουρα είναι. Η κουλτούρα ψησίματος είναι ισχυρή στην Αργεντινή. Ακούγεται σαν παράδεισος για λάτρεις του κρέατος. Σίγουρα είναι. Το ασόντοου, η μπάρμπεκιου, είναι μια αγαπημένη παράδοση. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερο τον πολιτισμό και την κουζίνα της Αργεντινής. Χαίρομαι που ενδιαφέρεσαι, Τζον. Υπάρχουν τόσα πολλά να ανακαλύψετε. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε μια γεύση από την Αργεντινή μαζί μου, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι χαρά μου να μοιραστώ την κληρονομιά μου μαζί σας. Είμαι ευγνώμων που σε έχω ως φίλο από την Αργεντινή. Ομοίως, Τζον. Οι φιλίες που γεφυρώνουν πολιτισμούς είναι ξεχωριστές. Απολύτως, Άννα. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε και να γιορτάζουμε τις διαφορές μας. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Στην υγεία της φιλίας και της πολιτιστικής εξερεύνησης. Μάθημα 6. Σε άκουσα να ελέγχεις τα πρωτοσέλιδα κάθε μέρα. Άννα, άκουσα να βλέπεις τα πρωτοσέλιδα κάθε μέρα. Ναι, αυτό είναι σωστό. Μου αρέσει να μένω ενημερωμένος. Αυτή είναι μια καλή συνήθεια. Ποιες πηγές χρησιμοποιείτε συνήθως? Διαβάζω ειδησεογραφικούς ιστότοπους και ακολουθώ αξιόπιστα ειδησεογραφικά πρακτορία. Είναι σημαντικό να λαμβάνετε πληροφορίες από αξιόπιστες πηγές. Απολύτως. Δίνω προτεραιότητα στην ακρίβεια και την αξιοπιστία. Πώς παραμένετε ενημερωμένοι με τα τελευταία νέα? Θέλω να ελέγξω τα πρωτοσέλιδα το πρωί. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να ξεκινήσετε την ημέρα ενημερωμένοι. Με βοηθά να είμαι ενήμερος για το τι συμβαίνει στον κόσμο. Έχετε κάποια αγαπημένα θέματα ειδήσεων που ακολουθείτε? Ενδιαφέρομαι για τις παγκόσμιες ειδήσεις, πολιτική και επιστήμη. Αυτά είναι ποικίλα και σημαντικά θέματα για τα οποία πρέπει να ενημερωθείτε. Πιστεύω ότι η ενημέρωση με βοηθά να κατανοήσω καλύτερα τον κόσμο. Είναι υπέροχο να έχουμε μια ευρεία προοπτική για τα τρέχοντα ζητήματα. Ναι, μου επιτρέπει να συμμετέχω και σε ουσιαστικές συνομιλίες. Αυτό είναι αλήθεια. Η ενημέρωση βοηθά σε συζητήσεις και συζητήσεις. Με βοηθά επίσης να διαμορφώσω τις δικές μου απόψεις με βάση γεγονότα. Αυτή είναι μια κρίσιμη πτυχή της κριτικής σκέψης. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να σκεφτόμαστε κριτικά τις πληροφορίες που καταναλώνουμε. Έχετε συμβουλές για κάποιον που θέλει να αρχίσει να ελέγχει τακτικά τους τίτλους? Ξεκινήστε βρίσκοντας αξιόπιστες πηγές ειδήσεων που ευθυγραμμίζονται με τα ενδιαφέροντά σας. Αυτό είναι ένα καλό πρώτο βήμα για την εξασφάλιση αξιόπιστων πληροφοριών. Επίσης, αφιερώστε έναν συγκεκριμένο χρόνο για να διαβάσετε τους τίτλους κάθε μέρα. Η συνέπεια είναι το κλειδί κατά την ανάπτυξη μιας συνήθειας. Ναι, και θυμηθείτε να προσεγγίσετε τις ειδήσεις με ανοιχτό μυαλό. Αυτή είναι μια πολύτιμη υπενθύμηση, Άννα. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Μείνετε περίεργοι και ενημερωμένοι. Θα το κάνω, Άννα. Ακολουθούμε για να μείνετε ενημερωμένοι και καλά ενημερωμένοι μαζί. Στην υγεία σου, Τζον. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε και να μεγαλώνουμε μέσα από τη γνώση. Μάθημα 7.
έχετε παρατηρήσει ότι τα λεωφορεία εδώ είναι παλιά και αργά? Άννα, πρόσεξες ότι τα λεωφορεία εδώ είναι παλιά και αργά? Ναι, έχω. Μπορεί να είναι απογοητευτικό μερικές φορές. Είναι αλήθεια. Τα αργά λεωφορεία μπορούν να κάνουν τη μετακίνηση μεγαλύτερη. Και τα παλαιότερα λεωφορεία δεν είναι πολύ άνετα. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε πιο σύγχρονα και αποδοτικά λεωφορεία. Συμφωνώ. Τα νεότερα λεωφορεία θα παρήχαν καλύτερη εμπειρία για τους επιβάτες. Ένα άλλο ζήτημα είναι η ρύπανση που προκαλείται από αυτά τα παλιά λεωφορεία. Ναι, αφορά το περιβάλλον και την υγεία μας. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τη χρήση καθαρότερων και πιο πράσινων επιλογών μεταφοράς. Απολύτως. Η επένδυση σε φιλικά προς το περιβάλλον λεωφορεία θα ήταν επωφελής. Θα συμβάλλει στη μείωση της ατμοσφαιρικής ρύπανσης και στη βελτίωση της ποιότητας του αέρα. Και θα συμβάλλει σε ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Πιστεύετε ότι υπάρχουν σχέδια για την αναβάθμιση του στόλου των λεωφορείων? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά αξίζει να το εξετάσουμε. Ίσως μπορούμε να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση σχετικά με την ανάγκη για καλύτερα λεωφορεία. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε συνομιλίες και να υποστηρίξουμε την αλλαγή. Κάθε μικρό βήμα μετράει για ένα καλύτερο σύστημα μεταφοράς. Ακριβώς. Ας εργαστούμε για μια πιο αποτελεσματική και φιλική προς το περιβάλλον λύση. Χαίρομαι που μοιραζόμαστε την ίδια ανησυχία, Άννα. Και εγώ, Τζον. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση και ας βρούμε τρόπους για να επιφέρουμε θετικές αλλαγές. Είμαι μαζί σου σε αυτό, Τζον. Οι προσπάθειες μας μπορούν να οδηγήσουν σε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Σας ευχαριστώ που συζητήσατε αυτό το σημαντικό θέμα, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι πάντα καλό να έχουμε αυτές τις συνομιλίες και να αναλαμβάνουμε δράση. Ορίστε για ένα πιο πράσινο και αποδοτικό σύστημα μεταφορών. Στην υγειά σου, Τζον. Ας το κάνουμε να συμβεί. Μάθημα 8. Έχετε ακούσει για τον υψηλό φόρο στα αυτοκίνητα. Άννα, έχεις ακούσει για τον υψηλό φόρο στα αυτοκίνητα? Ναι, είναι αρκετά ακριβό να έχεις αυτοκίνητο εδώ. Αυτό είναι ατυχές. Ο υψηλός φόρος επηρεάζει πολλούς ανθρώπους. Ναι, καθιστά την ιδιοκτησία αυτοκινήτου λιγότερο προσιτή για πολλούς. Μπορώ να φανταστώ ότι είναι ένα βάρος για τα οικονομικά των ανθρώπων. Μπορεί να είναι, ειδικά για εκείνους με χαμηλότερα εισοδήματα. Υπάρχουν λόγοι για τον υψηλό φόρο αυτοκινήτων. Συχνά δικαιολογείται ως τρόπος μείωσης της κυκλοφοριακής συμφόρησης και της ρύπανσης. Βλέπω. Το χρησιμοποιούν ως αποτρεπτικό μέσο για να περιορίσουν τη χρήση του αυτοκινήτου. Ναι, στοχεύει στην προώθηση εναλλακτικών τρόπων μεταφοράς. Υπάρχουν κίνητρα για την ενθάρρυνση των πιο πράσινων επιλογών μεταφοράς. Ορισμένες πόλεις προσφέρουν κίνητρα για τη χρήση δημόσιων συγκοινωνιών υπό ποδηλασίας. Αυτό είναι ένα θετικό βήμα για τη μείωση της ρύπανσης. Είναι, και βοηθά επίσης στην ανακούφιση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Υποθέτω ότι είναι μια αντιστάθμιση μεταξύ ευκολίας και βιωσιμότητας. Ναι, η εξέβρεση ισορροπίας είναι το κλειδί για ένα καλύτερο σύστημα μεταφορών. Πιστεύετε ότι ο υψηλός φόρος αυτοκινήτων ήταν αποτελεσματικός? Είναι δύσκολο να το πω. Εξαρτάται από διάφορους παράγοντες. Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε τον αντίκτυπο στη χρήση του αυτοκινήτου. Σίγουρα.
Η έρευνα των επιπτώσεων θα μπορούσε να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Ελπίζω ότι τα φορολογικά έσοδα θα χρησιμοποιηθούν για βελτιώσεις των υποδομών. Αυτό θα ήταν ιδανικό, να δούμε απτά ωφέλη από τον φόρο. Ας μείνουμε ενημερωμένοι και να δούμε αν υπάρχουν προτινόμενες αλλαγές. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τυχόν εξελίξεις. Σας ευχαριστώ που συζητήσατε αυτό το θέμα, Άννα. Είναι διορατικό. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι πάντα καλό να ανταλλάσσουμε προοπτικές. Πρόκειται για ένα σύστημα μεταφορών που είναι βιώσιμο και προσβάσιμο. Στην υγειά σου, Τζον. Ας συνεχίσουμε να διερευνούμε τρόπους βελτίωσής του. Μάθημα 9. Ξέρετε που είναι ένα βιβλιοπωλείο? Άννα, ξέρεις που είναι το βιβλιοπωλείο? Ναι, υπάρχει ένα στο κάτω μέρος του δρόμου. Ευχαριστώ, Άννα. Ήθελα να αγοράσω ένα καινούριο βιβλίο. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Απολαύστε τις αγορές βιβλίων σας. Θα το κάνω. Έχετε κάποιες προτάσεις βιβλίων? Ποιο είδος σας ενδιαφέρει? Μου αρέσουν τα βιβλία μυστηρίου και επιστημονικής φαντασίας. Σε αυτήν την περίπτωση, προτείνω να δείτε το κορίτσι με το τατουάζ δράκου, του Stieg Larsson και το Dune, του Frank Herbert. Αυτά ακούγονται ενδιαφέροντα. Θα τους ψάξω εγώ. Ευχαριστώ, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Καλή ανάγνωση. Το ίδιο και σε σένα, Άννα. Να έχεις μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και απολαύστε την επίσκεψη στο βιβλιοπωλείο σας. Μάθημα 10. Προτιμάτε ένα μεγάλο κατοικίδιο ζώο ή ένα μικρό κατοικίδιο ζώο? Άννα, προτιμάς ένα μεγάλο κατοικίδιο ή ένα μικρό κατοικίδιο ζώο, και γιατί? Προτιμώ ένα μικρό κατοικίδιο γιατί είναι πιο εύκολο στη διαχείριση. Αυτό βγάζει νόημα. Τα μικρά κατοικίδια ζώα απαιτούν λιγότερο χώρο. Ναι, μπορούν να είναι άνετα σε διαμερίσματα ή μικρότερα σπίτια. Ποια είναι μερικά παραδείγματα μικρών κατοικίδιων ζώων που σας αρέσουν? Μου αρέσουν οι γάτες και τα μικρά σκυλιά, όπως τα τσιουάουα ή τα πομεράνια. Τα μικρά σκυλιά και οι γάτες μπορούν να είναι υπέροχοι σύντροφοι. Είναι επίσης πιο εύκολο να τα χειριστείτε και να τα φροντίσετε. Τι γίνεται με σένα, Τζον? Προτιμάτε μεγάλα ή μικρά κατοικίδια ζώα? Στην πραγματικότητα προτιμώ μεγάλα κατοικίδια ζώα, όπως τα Labrador Retriever ή τα Golden Retriever. Τα μεγάλα σκυλιά μπορεί να είναι πολύ φιλικά και υπέροχα για υπαίθριες δραστηριότητες. Ναι, μπορούν να είναι εξαιρετικοί σύντροφοι για περιπέτειες. Ωστόσο, τα μεγάλα κατοικίδια χρειάζονται περισσότερο χώρο και άσκηση. Αυτό είναι αλήθεια και μπορεί να χρειάζονται περισσότερη περιποίηση επίσης. Είναι ενδιαφέρον πως διαφέρουν οι προτιμήσεις μας όταν πρόκειται για κατοικίδια ζώα. Ναι, εξαρτάται από τον τρόπο ζωής και τις προσωπικές μας προτιμήσεις. Τελικά, το πιο σημαντικό πράγμα είναι να δίνουμε αγάπη και φροντίδα στα κατοικίδια ζώα μας, ανεξάρτητα από το μέγεθός τους. Απολύτως, Τζον. Τα κατοικίδια φέρνουν χαρά και συντροφιά στη ζωή μας. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις σκέψεις σας, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι πάντα ωραίο να συζητάμε για κατοικίδια ζώα. Πράγματι. Να έχεις μια υπέροχη μέρα, Άννα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και απολαύστε το χρόνο σας με το κατοικίδιο ζώο σας, όποιο μέγεθος και αν είναι. Μάθημα 11. Πώς βρίσκετε την πανεπιστημιακή ζωή μέχρι τώρα?
Άννα, πώς βρίσκεις την πανεπιστημιακή ζωή μέχρι τώρα? Ήταν μια μεγάλη εμπειρία, Τζον. Τι λες για σένα? Και εγώ το απολαμβάνω. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε και να μάθετε. Απολύτως. Το ακαδημαϊκό περιβάλλον είναι διαγερτικό και προκλητικό. Συμφωνώ. Οι καθηγητές είναι πεπειραμένοι και παθιασμένοι με τα θέματα τους. Είναι εμπνευσμένο να περιτριγυρίζεσαι από μαθητές που έχουν κίνητρο και κίνητρα. Εντυπωσιάστηκα επίσης από το φάσμα των διαθέσιμων εξωσχολικών δραστηριοτήτων. Ναι, η συμμετοχή σε συλλόγους και οργανισμούς μου επέτρεψε να επιδιώξω τα ενδιαφέροντά μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους και να κάνετε διαβίου φίλους. Σίγουρα. Η κοινωνική πτυχή της πανεπιστημιακής ζωής είναι συναρπαστική και δυναμική. Αντιμετωπίσατε προκλήσεις προσαρμογής στην πανεπιστημιακή ζωή? Η διαχείριση του χρόνου ήταν λίγο δύσκολη, αλλά μαθαίνω να δίνω προτεραιότητα. Μπορώ να συσχετιστώ. Η εξισορρόπηση των μαθημάτων, των εργασιών και της προσωπικής ζωής απαιτεί προγραμματισμό. Αληθινή. Αλλά είναι επίσης μια εποχή προσωπικής ανάπτυξης και αυτοανακάλυψης. Απολύτως. Το Πανεπιστήμιο παρέχει μια πλατφόρμα για να εξερευνήσουμε τα πάθη και τα ενδιαφέροντά μας. Και μας προετοιμάζει για τις μελλοντικές μας σταδιοδρομίες και επαγγελματικές φιλοδοξίες. Οι εγκαταστάσεις και οι πόροι της Πανεπιστημιούπολης είναι επίσης εντυπωσιακοί. Η βιβλιοθήκη, τα εργαστήρια και οι χώροι μελέτης είναι ζωτικής σημασίας για την ακαδημαϊκή μας επιτυχία. Εκτιμώ τις υπηρεσίες υποστήριξης που προσφέρονται, όπως διδασκαλία και συμβουλευτική σταδιοδρομίας. Παρέχουν πολύτιμη καθοδήγηση και μας βοηθούν να πλοηγηθούμε στην πανεπιστημιακή ζωή. Ας μην ξεχνάμε τις κοινωνικές εκδηλώσεις και τις παραδόσεις της Πανεπιστημιούπολης. Προσθέτουν μια αίσθηση διασκέδασης και κοινοτικού πνεύματος στην πανεπιστημιακή μας εμπειρία. Συνολικά, η πανεπιστημιακή ζωή είναι ένα μοναδικό και αξέχαστο κεφάλαιο στη ζωή μας. Απολύτως, Τζον. Ας αγκαλιάσουμε κάθε ευκαιρία και να την αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Ακολουθεί ένα ικανοποιητικό πανεπιστημιακό ταξίδι. Μάθημα 12. Έχετε σκεφτεί να πάρετε ένα στεγαστικό δάνειο ακινήτων? Άννα, σκέφτηκες να πάρεις στεγαστικό δάνειο ακινήτων? Μάλιστα, Τζον. Σκέφτομαι να αγοράσω ένα σπίτι και να εξερευνήσω επιλογές υποθηκών. Αυτή είναι μια μεγάλη απόφαση. Έχετε ερευνήσει διαφορετικούς τύπους στεγαστικών δανείων? Έχω. Υπάρχουν υποθήκες σταθερού επιτοκίου και ρυθμιζόμενου επιτοκίου που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο? Μια υποθήκη σταθερού επιτοκίου έχει σταθερό επιτόκιο καθ' όλη τη διάρκεια του δανείου, ενώ μια υποθήκη με ρυθμιζόμενο επιτόκιο έχει μεταβλητό επιτόκιο που μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου. Ενδιαφέρον. Έχετε σκεφτεί την προκαταβολή? Ναι, εξοικονομώ χρήματα για προκαταβολή, η οποία είναι ένα ποσοστό της τιμής αγοράς του σπιτιού. Είναι σημαντικό να έχετε αρκετή αποταμίευση για μια προκαταβολή για να εξασφαλίσετε μια υποθήκη. Απολύτως. Οι δανειστές απαιτούν συχνά προκαταβολή για να πληρούν τις προϋποθέσεις για ενυπόθηκο δάνειο. Ελέγξατε το πιστωτικό σας αποτέλεσμα, επηρεάζει την επιλεξιμότητα των υποθηκών. Ναι, παρακολουθώ το πιστωτικό μου αποτέλεσμα και εργάζομαι για τη βελτίωσή του. Αυτό είναι ένα καλό βήμα. Ένα υψηλότερο πιστωτικό αποτέλεσμα μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερους όρους δανείου. Εξετάζω επίσης τη διάρκεια του δανείου. Μπορεί να επηρεάσει τις μηνιαίες πληρωμές.
Οι μικρότεροι όροι δανείου έχουν γενικά υψηλότερες μηνιαίες πληρωμές αλλά χαμηλότερο συνολικό κόστος τόκων. Οι μεγαλύτεροι όροι δανείου μπορεί να έχουν χαμηλότερες μηνιαίες πληρωμές αλλά υψηλότερο κόστος τόκων με την πάροδο του χρόνου. Έχετε αρχίσει να συγκρίνετε τα επιτόκια από διαφορετικούς δανειστές? Ναι, έχω ερευνήσει και λάβει προσφορές από διάφορους δανειστές για να βρω ανταγωνιστικές τιμές. Είναι σημαντικό να ψωνίζετε και να συγκρίνετε προσφορές για να έχετε την καλύτερη προσφορά. Σίγουρα. Θέλω να βρω ένα ενυπόθηκο δάνειο με ευνοϊκούς όρους και επιτόκια. Έχετε σκεφτεί να λάβετε προέγκριση για ενυπόθηκο δάνειο? Ναι, η προέγκριση μπορεί να μου δώσει μια καλύτερη ιδέα για τον προϋπολογισμό μου και να κάνει τη διαδικασία αγοράς σπιτιού πιο ομαλή. Αυτή είναι μια σοφή κίνηση. Η προέγκριση δείχνει στους πολιτές ότι είστε σοβαρός αγοραστής. Θα λάβω υπόψη και άλλα έξοδα όπως φόρους ιδιοκτησίας και ασφάλιση. Καλό σημείο. Αυτά τα έξοδα θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη στη συνολική προσιτή τιμή του ακινήτου. Είναι μια ολοκληρωμένη διαδικασία, αλλά είμαι ενθουσιασμένος με τη δυνατότητα ιδιοκτησίας ενός σπιτιού. Σου εύχομαι καλή τύχη, Άννα. Η αγορά ενός σπιτιού είναι ένα σημαντικό ορόσημο. Ευχαριστώ, Τζον. Θα φροντίσω να αξιολογήσω προσεκτικά τις επιλογές μου και να λάβω μια τεκμηριωμένη απόφαση. Μάθημα 13. Πιστεύετε ότι η γονική καθοδήγηση είναι σημαντική για τα παιδιά? Άννα, πιστεύετε ότι η γονική καθοδήγηση είναι σημαντική για τα παιδιά? Απολύτως, Τζον. Οι γονείς διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο στην καθοδήγηση των παιδιών τους. Ποιοι είναι ορισμένοι τομείς όπου απαιτείται γονική καθοδήγηση? Οι γονείς παρέχουν καθοδήγηση σε τομείς όπως η εκπαίδευση, οι αξίες και οι δεξιότητες ζωής. Πώς μπορούν οι γονείς να καθοδηγήσουν τα παιδιά τους στην εκπαίδευση? Μπορούν να ενθαρρύνουν τη μελέτη, να παρέχουν πόρους και να υποστηρίξουν τους ακαδημαϊκούς τους στόχους. Και τι γίνεται με τη διδασκαλία αξιών? Οι γονείς μπορούν να ενσταλλάξουν αξίες όπως η ειλικρίνεια, η καλοσύνη και ο σεβασμός μέσω των ενεργειών και των συνομιλιών τους. Οι γονείς μπορούν επίσης να καθοδηγήσουν τα παιδιά τους στην ανάπτυξη βασικών δεξιοτήτων ζωής. Όπως? Δεξιότητες όπως επικοινωνία, επίλυση προβλημάτων και λήψη αποφάσεων. Είναι σημαντικό για τους γονείς να είναι θετικά πρότυπα, σωστά. Απολύτως. Τα παιδιά συχνά μαθαίνουν παρατηρώντας τη συμπεριφορά των γονιών τους. Τι γίνεται με τον καθορισμό ορίων και πειθαρχίας? Ο καθορισμός κατάλληλων ορίων και η συνεπής πειθαρχία βοηθούν τα παιδιά να κατανοήσουν τα όρια και τις συνέπειες. Πώς μπορούν οι γονείς να καθοδηγήσουν τα παιδιά να κάνουν καλές επιλογές? Μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά να κατανοήσουν τα πιθανά αποτελέσματα των επιλογών τους και να παρέχουν καθοδήγηση για τη λήψη σοφών αποφάσεων. Τι γίνεται αν οι γονείς διαφωνούν σε ορισμένες πτυχές της καθοδήγησης? Είναι σημαντικό για τους γονείς να έχουν ανοιχτές και σεβαστές συζητήσεις για να βρουν κοινό έδαφος. Τι ρόλο παίζει η επικοινωνία στη γονική καθοδήγηση? Μάθημα 14. Έχετε σκεφτεί ποτέ να ταξιδέψετε στον Βόρειο Πόλο? Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ να ταξιδέψεις στον Βόρειο Πόλο? Μάλιστα, Τζον. Είναι μια συναρπαστική ιδέα να εξερευνήσετε έναν τόσο μοναδικό προορισμό. Τι σας προσελκύει στον Βόρειο Πόλο? Η παρθένα ομορφιά της περιοχής της Αρκτικής και η ευκαιρία να παρακολουθήσετε το πολικό περιβάλλον. Πρέπει να είναι μια απίστευτη εμπειρία να δείτε τον πολικό πάγο και την άγρια ζωή από κοντά. Απολύτως.
Η άγρια ζωή της Αρκτικής, όπως οι πολικές αρκούδες και οι φώκες, είναι ένα θέαμα που πρέπει να δείτε. Πόσο δύσκολο νομίζετε ότι θα ήταν να φτάσετε στον Βόρειο Πόλο? Είναι μια απομακρυσμένη και ακραία τοποθεσία, οπότε αναμφίβολα θα απαιτούσε προσεκτικό σχεδιασμό και προετοιμασία. Τι τρόπο μεταφοράς θα επιλέξατε για το ταξίδι? Πιθανότατα, ένα παγοθραυστικό πλοίο ή μια καθοδηγούμενη αποστολή θα ήταν η ασφαλέστερη και πιο πρακτική επιλογή. Θα ήταν καταπληκτικό να ταξιδέψετε στα παγωμένα νερά και να παρακολουθήσετε τα τοπία της Αρκτικής. Σίγουρα. Τα τεράστια παγόβουνα και τα παγωμένα τοπία θα ήταν το όνειρο ενός φωτογράφου. Αναρωτιέμαι πώς θα ήταν να βιώνεις το συνεχές φως της ημέρας ή το σκοτάδι στην Αρκτική. Θα ήταν μια μοναδική αίσθηση να παρακολουθήσετε την πολική ημέρα ή το φαινόμενο της πολικής νύχτας. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες ή περιπέτειες που θα θέλατε να δοκιμάσετε ενώ βρίσκεστε στον Βόρειο Πόλο? Το έλκυθρο σκύλων, το ψάρεμα στον πάγο, και ίσως ακόμη και το κάμπινγκ στον πάγο θα ήταν συναρπαστικές εμπειρίες. Ακούγεται σαν μια περιπέτεια μιας ζωής. Αλλά πρέπει επίσης να εξετάσουμε τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Απολύτως. Οι βιώσιμες ταξιδιωτικές πρακτικές και ο σεβασμός του εύθραυστου οικοσυστήματος της Αρκτικής πρέπει να αποτελούν προτεραιότητα. Υπάρχουν προφυλάξεις ασφαλείας ή ζητήματα που πρέπει να έχουμε κατά νου? Ναι, το να είστε καλά εξοπλισμένοι με κατάλληλα ρούχα, εργαλεία πλοήγησης και να ακολουθείτε την καθοδήγηση έμπειρων οδηγών είναι ζωτικής σημασίας. Είναι σημαντικό να δοθεί προτεραιότητα στην ασφάλεια σε ένα τόσο ακραίο περιβάλλον. Σίγουρα. Οι καιρικές συνθήκες και οι πιθανοί κίνδυνοι απαιτούν προσοχή και ετοιμότητα. Παρά τις προκλήσεις, το ταξίδι στον Βόρειο Πόλο θα προσφέρει αξέχαστες αναμνήσεις. Θα ήταν ένα ταξίδι μια φορά στη ζωή που θα άφηνε μια διαρκή εντύπωση. Ας κρατήσουμε τον Βόρειο Πόλο στη λίστα ταξιδιών μας, Άννα. Είναι μια περιπέτεια που αξίζει να ακολουθήσετε. Απολύτως, Τζον. Η εξερεύνηση της Αρκτικής και η εμπειρία των θαυμάτων της θα ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Μάθημα 15. Έχετε βιώσει ποτέ σεισμό? Άννα, έχεις βιώσει ποτέ σεισμό? Μάλιστα, Τζον. Έχω βιώσει αρκετούς σεισμούς στο παρελθόν. Πρέπει να ήταν τρομακτικό. Πώς ήταν? Είναι μια τρομακτική και ανησυχητική εμπειρία όταν το έδαφος αρχίζει να τρέμει. Πώς μπορούμε να παραμείνουμε ασφαλείς κατά τη διάρκεια ενός σεισμού? Είναι σημαντικό να ρίξετε, να καλύψετε και να κρατήσετε. Μπείτε κάτω από ένα ανθεκτικό έπιπλο και προστατέψτε το κεφάλι και το λαιμό σας. Τι πρέπει να κάνουμε αφού σταματήσει το κούνημα? Αφού σταματήσει το κούνημα, θα πρέπει να ελέγξουμε για τραυματισμούς και πιθανούς κινδύνους στο περιβάλλον μας. Υπάρχουν κάποια μέτρα που μπορούμε να λάβουμε για να προετοιμαστούμε για έναν σεισμό. Ναι, θα πρέπει να έχουμε ένα kit έκτακτης ανάγκης με απαραίτητα όπως φαγητό, νερό και φακό. Τι γίνεται με την ασφάλεια βαρέων επίπλων και αντικειμένων στα σπίτια μας? Η ασφάλεια τους για να αποφευχθεί η πτώση τους κατά τη διάρκεια σεισμού είναι καλή ιδέα. Υπάρχουν προειδοποιητικά σημάδια πριν συμβεί σεισμός. Όχι πάντα, αλλά μερικές φορές τα ζώα μπορεί να συμπεριφέρονται ασυνήθιστα ή μπορεί να υπάρχουν μικρές δονήσεις, γνωστές ως πρόδρομοι. Πώς μετράνε οι επιστήμονες το μέγεθος ενός σεισμού? Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν την κλίμακα Ρίκταρ ή την κλίμακα μεγέθους ροπής για να μετρήσουν το μέγεθος ενός σεισμού. Μπορούν οι σεισμοί να προκαλέσουν άλλους κινδύνους? Ναι, οι σεισμοί μπορούν να προκαλέσουν τσουνάμι, κατολισθήσεις,
Ακόμη και δευτερεύοντα αποτελέσματα όπως πυρκαγιές. Είναι σημαντικό να είστε προετοιμασμένοι και ενημερωμένοι για την ασφάλεια των σεισμών. Απολύτως. Το να γνωρίζετε τι πρέπει να κάνετε μπορεί να σώσει ζωές και να ελαχιστοποιήσει τις ζημιές. Τι μπορούμε να κάνουμε για να στηρίξουμε τις κοινότητες που πλήττονται από σεισμούς? Η δωρεά σε αξιόπιστους οργανισμούς ή ο εθελοντισμός μπορεί να βοηθήσει στην παροχή βοήθειας και ανακούφισης σε όσους έχουν ανάγκη. Είναι σημαντικό να συναντηθούμε και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές. Σίγουρα. Η ενότητα και η ανθεκτικότητα είναι το κλειδί για την ανάκαμψη από τις επιπτώσεις των σεισμών. Ας μείνουμε ενημερωμένοι και ας διαδώσουμε την ευαισθητοποίηση για την ασφάλεια των σεισμών, Άννα. Απολύτως, Τζον. Η ετοιμότητα και η γνώση μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά σε περιοχές που είναι επιρρεπείς σε σεισμούς. Μάθημα 16. Δεν είναι ενοχλητικό το κουνούπι. Άννα, δεν είναι ενοχλητικό το κουνούπι. Ναι, μπορεί να είναι αρκετά ενοχλητικό. Πάντα με δαγκώνουν τα κουνούπια κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Και εμένα, τα δαγκώματα τους φαγουρίζουν πολύ. Έχετε βρει αποτελεσματικούς τρόπους για να αποθήσετε τα κουνούπια? Η χρήση αποθητικού σπρέι κουνουπιών βοηθά λίγο. Χρησιμοποιώ επίσης κουνουπιέρες όταν κοιμάμαι. Είναι καλή ιδέα να τα κρατήσετε μακριά τη νύχτα. Μακάρι να υπήρχε ένας τρόπος να απαλλαγούμε εντελώς από τα κουνούπια. Θα ήταν ωραίο, αλλά είναι ένα φυσικό μέρος του οικοσυστήματος. Υποθέτω ότι πρέπει να βρούμε τρόπους να συνυπάρξουμε μαζί τους. Σίγουρα, ας επικεντρωθούμε στην ελαχιστοποίηση των επιπτώσεών τους. Θα φροντίσω να διατηρήσω το περιβάλλον μου καθαρό και να αφαιρέσω το στάσιμο νερό. Αυτό είναι σημαντικό επειδή τα κουνούπια αναπαράγονται σε στάσιμο νερό. Πρέπει επίσης να φοράμε μακριά μανίκια και παντελόνια για να προστατευτούμε. Καλό σημείο, η κάλυψη μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των τσιμπημάτων κουνουπιών. Παρά την ενόχλησή τους, τα κουνούπια μας υπενθυμίζουν να εκτιμούμε την ποικιλία των εντόμων. Αυτό είναι αλήθεια, έχουν το ρόλο τους στο οικοσύστημα. Ας παραμείνουμε προληπτικοί στην προστασία μας από τα κουνούπια. Συμφωνώ, και ας απολαύσουμε την ύπαιθρο λαμβάνοντας τις απαραίτητες προφυλάξεις. Ευχαριστώ που το συζητήσατε, Άννα. Είναι καλό να μοιράζεσαι στρατηγικές. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Μαζί, μπορούμε να ελαχιστοποιήσουμε την ενόχληση των κουνουπιών. Απολύτως. Να έχεις μια υπέροχη μέρα, Άννα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και μείνετε απαλλαγμένοι από κουνούπια. Μάθημα 17. Νομίζω ότι το βιβλίο είναι στο γραφείο μου. Άννα, νομίζω ότι το βιβλίο είναι στο γραφείο μου. Είσαι σίγουρη, έχεις ελέγξει εκεί? Δεν το έχω ελέγξει ακόμα, αλλά θυμάμαι ότι το άφησα εκεί. Πάμε να δούμε αν είναι πραγματικά στο γραφείο σου. Καλή ιδέα, ας πάμε μαζί και να μάθουμε. Κοίτα, εδώ είναι. Το βιβλίο είναι πράγματι στο γραφείο σας. Ω, υπέροχα. Χαίρομαι που το βρήκα. Ευχαριστώ, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που το εντοπίσαμε. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Τώρα μπορώ να συνεχίσω να διαβάζω. Απόλαυσε το διάβασμά σου, Τζον. Ενημέρωσέ με αν χρειαστείς κάτι άλλο. Θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Είσαι σπουδαίος φίλος. Κανένα πρόβλημα, Τζον.
Είμαι πάντα εδώ για να σας βοηθήσω. Είμαι τυχερός που σε έχω ως φίλο. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και απολαύστε το βιβλίο σας. Μάθημα 18. Απλά χρειάζομαι ύπνο. Άννα, θέλω να κοιμηθώ. Καταλαβαίνω, Τζον. Πρέπει να είσαι κουρασμένος. Ναι, είχα μια κουραστική μέρα και θα χρειαζόμουν λίγη ξεκούραση. Πάρε έναν ύπνο αν μπορείς. Μπορεί να σας βοηθήσει να αναζωογονηθείτε. Ακούγεται σαν καλή ιδέα. Θα βρω ένα άνετο μέρος. Φροντίστε να ορίσετε ένα συναγερμό εάν έχετε οποιασδήποτε υποχρεώσεις αργότερα. Θα το κάνω, δεν θέλω να κοιμηθώ υπερβολικά. Ευχαριστώ, Άννα. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Όλοι χρειάζονται ξεκούραση για να επαναφορτίσουν. Εκτιμώ την κατανόησή σας. Να έχεις μια υπέροχη μέρα, Άννα. Και εσύ, Τζον. Απολαύστε τον ύπνο σας και φροντίστε τον εαυτό σας. Ευχαριστώ, Άννα. Τα λέμε αργότερα. Αντίο, Τζον. Να προσέχεις και να κοιμηθείς καλά. Μάθημα 19. Το σακάκι σας φαίνεται καταπληκτικό. Άννα, το σακάκι σου φαίνεται καταπληκτικό. Ευχαριστώ, Τζον. Και εμένα μου αρέσει πολύ. Το χρώμα και το στυλ σας ταιριάζουν τέλεια. Χαίρομαι που το πιστεύεις. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μπουφάν. Πού το βρήκες, ίσως θέλω να πάρω κι εγώ ένα. Το αγόρασα από μια τοπική μπουτίκ στο κέντρο της πόλης. Θα πρέπει να το ελέγξω. Είναι μια εξαιρετική επιλογή μόδας. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ το κομπλιμέντο. Έχεις μεγάλη αίσθηση στυλ, Άννα. Αυτό σημαίνει πολλά από σένα, Τζον. Ευχαριστώ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Συνέχισε να κουνάς το σακάκι. Σίγουρα θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Οποιαδήποτε στιγμή, Άννα. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και παραμείνετε μοντέρνοι. Θα το κάνω. Τα λέμε, Άννα. Αντίο, Τζον. Να έχεις μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 20. Έχουμε πολύ νωρίς το ξεκίνημα αύριο. Άννα, έχουμε πολύ νωρίς το ξεκίνημα αύριο. Αλήθεια, τι ώρα πρέπει να είμαστε ξύπνοι? Πρέπει να ξυπνήσουμε στις 5 το πρωί για να προλάβουμε την πτήση μας. Αυτό είναι αρκετά νωρίς. Πρέπει να πάμε νωρίς για ύπνο απόψε. Συμφωνώ. Πρέπει να ξεκουραστούμε αρκετά για το ταξίδι. Ας φροντίσουμε να ρυθμίσουμε πολλαπλούς συναγερμούς για να ξυπνήσουμε εγκαίρως. Καλή ιδέα. Δεν θέλω να κοιμηθώ και να χάσω την πτήση. Θα πρέπει επίσης να συσκευάσουμε τις τσάντες μας απόψε για να εξοικονομήσουμε χρόνο το πρωί. Σίγουρα. Ας τα ετοιμάσουμε όλα απόψε. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα. Αυτό είναι έξυπνο. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι. Αύριο θα είναι μια κουραστική ημέρα, αλλά αξίζει τον κόπο. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Θα είναι μια συναρπαστική περιπέτεια. Συμφωνώ. Ας κοιμηθούμε καλά και να είμαστε έτοιμοι για αύριο.
Ακούγεται σαν σχέδιο. Να έχεις μια ξεκούραστη νύχτα, Άννα. Και εσύ, Τζον. Κοιμηθείτε καλά και τα λέμε το πρωί. Τα λέμε αύριο, Άννα. Ασφαλή ταξίδια.